Ντόρα! Hey! Oh! Σκέφτηκες ποτέ ότι τα αντικείμενα που χρησιμοποιούμε καθημερινά προέρχονται από όλο τον κόσμο? Αποκλείεται, υπερβάλλεις. Όχι, καθόλου. Το γάντι σου, ας πούμε, φτιάχτηκε στην Κίνα. Hey! Το ίδιο και η μπάλα. Και αυτό το σάντουιτς με τυρί που ετοιμάζεσαι να φας. Το τυρί είναι από τον Καναδά. Δες και την ετικέτα στην μπλούζα που φοράς. Φτιαγμένο στη Μαλαισία. Α! Βλέπετε τι εννοώ? Ακόμα και το παντελόνι σου είναι από... Εντάξει, κατάλαβα. Ο κόσμος είναι μικρός. Ξεκίνα το επεισόδιο επιτέλους. Είναι από την Ονδούρα. Α! Αγύρες του κόσμου σε 11 λεπτά.